Γεια σου, Μπομπ. Γεια, Πάτρικ. Όχι, αν με έχει τίποτα ενδιαφέρον εδώ πέρα, οι πάλι μαλακίες. Όχι του καλαμάρι. Όχι για τον Μπούτσο. Μαλακία. Ουί. Όπου μάλλον συμφωνεί, δεν το πιστεύω. Θες να καμιά τσόντα να τραβήσουμε και μαλακία. Μαλακία. Όχι για τον Μπούτσο. Όχι, αυτές μου είναι παπούτσια. Όχι, Μπούσκι. Όταν δεν δικό μου είναι αυτό. Ούτε από εδώ ζει. Αλήτη. Φύγε από εδώ, θα καλέσει την αστυνομία. Τι. Δεν το πιστεύω, είσαι μαλάκας. Γιατί μου το πεις μέσα στα χέρια. Έτσι γουστάρω. Είσαι άχρηστος. Γι' αυτό θα φύγεις τώρα. Τι τώρα. Ναι, τώρα. Είναι για πλούσιους. Όπως εμένα. Ούτε διάλογο τώρα. Α, το μπούστι θα του ξεκολλιάσει τη μάνα. Είναι μουνόκλας. Καλά θα κάνεις. Πόπο, στάσου όμως. Είναι μόρτης ο άνθρωπος. Πρέπει να τον ξεκολλιάσω άγρια από πίσω. Ποπ, φοβάμαι. Όχι άγρια. Όχι άγρια, αλλά βρήκα ένα καλύτερο τρόπο. Είμαι και έξυπνος. Ω, Πούτσα είναι αυτή. Όχι, ο φίλος μου ο Πάτρικ. Κόλλα Πούτσα μου νόβιζω. Μπομπ, θέλω να σου πω κάτι. Θέλω να τις φάω τώρα. Πόπο, είναι πολλές. Σκάσε ρε μαλάκα. Πεινάω, Μπομπ, σε παρακαλώ. Πόπο ρε μαλάκα, για πώληση είναι, δεν είναι για φάγωμα. Για τη χοντρή κιλάρα σου. Ούσι τα από εδώ μαλάκα. Τάκ, τάκ, τάκ. Γεια σας κύριε Μουνή. Μήπως έχετε ψηλά. 2,90 κάνει μόνο, είναι πολύ όμορφη. Να πάρω ή να μην πάρω. Δεν ξέρω. Να μην πάρεις ρε μαλάκα. Ναι, έχετε δύο γεύσεις. Δεν θα πάρω. Ή θα πάρω. Σοκολάτες! Όχι το μαλάκα. Έχω αλλεργία στις σοκολάτες! Έχω αλλεργία! Έχω αλλεργία! Μπιντομ! Για να δούμε το μαλάκα. Θα έχει τίποτα καλό. Όχι, όπως σοκολάτα 2,90. Γεια σου γκέι, τι κάνεις? Καλά μωρή καριόλα, θα την πάρεις ή όχι. Εσύ που πήδηξες τη μάνα μου, Γι' αυτό θα σου κάνω τη χάρη να μην πάρω. Γεια!